Χαίρετε. Λοιπόν, να είμαι κι εγώ. Ονομάζομαι Πούλη Κωνσταντίνα. Το άλφα μου είναι 8625 και αυτή τη στιγμή θα σας παρουσιάσω ένα PowerPoint το οποίο έκανα για την δεύτερη εργασία ουσιαστικά που μας έχετε αναθέσει. Με βάση την πρώτη εργασία, το κείμενο ουσιαστικά αυτό. Ε, Εδώ να φέρω κάποια στοιχεία, αρχικά, και τον σκοπό της εργασίας, ο οποίος είναι η καλλιέργεια δεξιοτήτων ψηφιακού γραμματισμού μέσω της αναζήτησης πηγών στο διαδίκτυο, στη δημιουργία μιας ολοκληρωμένης εργασίας. Στην εισαγωγή θεώρησα πολύ σημαντικό να παραθέσω δύο ορισμούς, οι οποίοι ε, δίνουν τη βάση για τον όρο του γραμματισμού, ώστε να γνωρίζουμε αρχικά σε τι αναφερόμαστε. Ο γραμματισμός που σχετίζεται με την ψηφιακή τεχνολογία και τις πρακτικές των ανθρώπων, ώστε να δημιουργήσουν νοήματα μέσω της χρήσης των ψηφιακών μέσων, ονομάζεται ψηφιακός γραμματισμός. Συνδέεται και με την δεξιότητα των ατόμων να αντιλαμβάνονται, να κατανοούν και να χρησιμοποιούν πληροφορίες μέσω των υπολογιστών. Αναλύεται δε σε τρία επίπεδα δεξιοτήτων. Αρχικά, τεχνικές δεξιότητες χρήσης. Μετά, ικανότητες αξιοποίησης των ψηφιακών μέσων, αλλά και ψηφιακός μετασχηματισμός. Κατά μία άλλη άποψη, τώρα, ο ψηφιακός γραμματισμός είναι συνδυασμός λειτουργικών, δομικών, οι οποίοι περιλαμβάνουν τη χρήση των υπερσυνδέσεων και την αξιολόγηση των πληροφοριών που βρέθηκαν, στρατηγικών και λειτουργικών δεξιοτήτων, οι οποίοι σχετίζονται με την απλή χρήση της τεχνολογίας και συνδέονται με τις δεξιότητες αναζήτησης πληροφοριών και κριτικής ανάλυσης. Στη συνέχεια, θεώρησα πολύ σημαντικό να αναφερθώ στις ΤΟΥΠΟΕ. Συμβάλλουν σημαντικά στην καλλιέργεια του γλωσσικού γραμματισμού, προσφέροντας πλούσια ερεθίσματα, ενισχύοντας το λεξιλόγιο, τις αναγνωστικές δεξιότητες και την εξοικείωση με τη γραφή. Έρευνες δείχνουν ότι η χρήση υπολογιστή βελτιώνει την ανάγνωση, ενισχύει τη γλωσσική ανάπτυξη και καλλιεργεί οπτικοκινητικές δεξιότητες. Παράλληλα, τα παιδιά αναπτύσσουν υψηλότερα επίπεδα προφορικής επικοινωνίας και λαμβάνουν άμεση ανατροφοδότηση μέσω ψηφιακών εργαλείων. Αναφορά γίνεται και στο νηπιαγωγείο, σε αυτή την ηλικιακή βαθμίδα και τάξη, καθώς η παιδαγωγική αξιοποίηση των ΤΟΥΠΟΕ προάγει την συνεργατική και διερευνητική μάθηση, ενισχύοντας την γνωστική, συναισθηματική και κοινωνική ανάπτυξη των παιδιών. Ο υπολογιστής λειτουργεί ως δημιουργό, δημιουργικό μαθησιακό εργαλείο, ενώ ο εκπαιδευτικός οφείλει να σχεδιάζει δραστηριότητες που ανταποκρίνονται στις ανάγκες των μαθητών και προσφέρουν κίνητρα και ευχάριστες μαθησιακές εμπειρίες. Η μεθοδολογία της έρευνας έγινε με το Google Scholar και χρησιμοποιήθηκαν οι λέξεις κλειδιά όπως εκπαιδευτικό λογισμικό, νηπιαγωγείο και ψηφιακός γραμματισμός. Τώρα, στο κυρίως θέμα έχω κάνει μια εισαγωγή αναφέροντας τη σύνδεση των ΤΟΥΠΟΕ και των εκπαιδευτικών λογισμικών με κάποιες θεωρίες πολύ σημαντικές. Η ένταξη των ΤΟΥΠΟΕ, των εκπαιδευτικών λογισμικών και γενικότερα των ψηφιακών εργαλείων στη σύγχρονη εκπαιδευτική πραγματικότητα δεν αποτελεί μια απλή τεχνολογική καινοτομία μάθησης, αλλά μια βαθιά παιδαγωγική μετατόπιση που συνδέεται άμεσα με θεμελιώδεις θεωρίες. Στη συνέχεια θα αναφερθώ με μεγαλύτερη λεπτομέρεια στις θεωρίες αυτές και στη σύνδεσή τους.